one unique, one special vibe. Ο θεσμός των ημερών καριέρας που έγινε στο Ελληνικό Μεσογειακό Πανεπιστήμιο μετά από μελέτη που κάναμε με βάση την εμπειρία μας από ημέρες καριέρας, έγινε εβδομάδα καριέρας, είναι να δώσουμε την ευκαιρία στους φοιτητές του Ελληνικού Μεσογειακού Πανεπιστήμιου να γνωρίσουν την αγορά εργασίας. Αυτό που θέλουμε είναι οι φοιτητές μας και οι απόφοιτοί μας να συνομιλήσουν με τις εταιρείες, να ενημερωθούν για τις ανοιχτές θέσεις εργασίας και να βρουν δουλειά στον κλάδο που τους αρέσει. Ήρθαμε σήμερα εδώ πέρα από το Τμήμα Επιστημών Διατροφής και Διαιτολογίας της ΙΤΙΑ. Μας έφερε το πανεπιστήμιό μας και ήρθαμε για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε σαν πρακτική στο μέλλον μας, να μιλήσουμε με ανθρώπους, να ενημερωθούμε για νέα προγράμματα. Να δούμε και κάποιες άλλες επαγγελματικές ευκαιρίες οι οποίες μπορεί να μην είχαμε στο νου μας, όπως π.χ. σε βιομηχανίες, σε φιλανθρωπικές οργανώσεις. Μιλήσαμε με εταιρείες επαγγελματικού προσανατολισμού, οι οποίες μας είπαν τι μπορούμε να κάνουμε όσο έχει να κάνει με μεταπτυχιακά ή άλλες ευκαιρίες που μπορεί να έχουμε στο εξωτερικό. Μιλήσαμε με εταιρείες της βιομηχανίας για την παραγωγή νέων συμπληρωμάτων, τροφίμων. Είδαμε ότι μπορούμε και εμείς να λάβουμε μέρος στην παραγωγή τους και όχι μόνο στο πλασάρισμα ή καθαρά στο να βοηθήσουμε και να λέμε ότι αυτό χρειάζεται ένας ανθρώπινος οργανισμός. Γενικότερα ήταν πολύ ωραία σημερινή ημέρα, ήταν επικοδομητική, βρήκαμε πολλά πράγματα καινούργια τα οποία δεν τα φανταζόμασταν ότι υπήρχαν και θα το ξανακάναμε σίγουρα. Πολύ ωραίες συζητήσεις, στρογγυλής τράπεζης από εξειδικευμένο προσωπικό αλλά και από φοιτούς μας. Επομένως κάθε μέρα, κάθε μία από τις ημέρες που ήταν αφιερωμένες σε μία σχολή του Ελληνικού Μεσογειακού Πανεπιστημίου είχαμε δύο συζητήσεις στρογγυλής τραπέζης, μία για τους εργοδότες οι οποίοι συζήτησαν μεταξύ τους τους προβληματισμούς τους, τις προτάσεις τους για το Ελληνικό Μεσογειακό Πανεπιστήμιο έτσι ώστε οι φοιτητές μας να προετοιμάζονται και να είναι οι κατάλληλοι απόφοιτοι έτσι, για τον επαγγελματικό αυτό χώρο. Ήρθα σήμερα στις ημέρες καριέρας για να δω τις προοπτικές που έχω για δουλειά και πρακτική άσκηση και μου έκανε εντύπωση οι ευκαιρίες που βρήκα και μου δώσανε οι εταιρείες που μίλησαν μαζί. Αποκόμισα αρκετά θετικά πράγματα και από τις εταιρείες και από το Πανεπιστήμιο και χαίρομαι πάρα πολύ που το Πανεπιστήμιο μας δίνει αυτή την ευκαιρία να έρθουμε σε επικοινωνία με αυτές τις εταιρείες. Κοινό χαρακτηριστικό των περισσότερων επιχειρήσεων σήμερα είναι να διασυνδέσουν τους φοιτητές με την σύγχρονη αγορά εργασίας. Το πιο βασικό από όλα τους τα κριτήρια είναι η απόκτηση δεξιοτήτων, δεξιότητες που έχουν να κάνουν με την επικοινωνία, με την πειθαρχία, με την συνεργατικότητα, με την διαδραστικότητα και κυρίως ανθρωποκεντρικές αξίες. Για μένα το σημαντικότερο είναι η ανθρώπινη επικοινωνία και η ικανότητα συνεργασίας. Οι τεχνικές γνώσεις πάντα έρχονται και προστίθονται συνεχώς. Αν ο υποψήφιος ή ο συνάδελφος έχει τη διάθεση να μάθει και να αντιμετωπίσει τις καθημερινότητες μέσα από τη δουλειά μας, θα πάει καλύτερα. Αυτό που κυρίως θεωρώ ότι ζητούν όλοι και εμείς σίγουρα είναι να σου δείξει ο άλλος στη συνέντευξη, στην επικοινωνία, ότι θέλει να πάει παρακάτω, θέλει να ψαχτεί, θέλει να μάθει, θέλει να κυνηγήσει κάτι. Το τι θα είναι αυτό που θα θέλει να κυνηγήσει, το ξέρει αυτός βέβαια καλύτερα. Εσύ προσπαθείς να το πάρεις από αυτόν, να το καταλάβεις. Το κύριο είναι να σου δείξει ότι θέλει να μάθει, ότι θέλει να ξεκινήσει κάτι, να προχωρήσει στην καριέρα του. Σήμερα στην ημέρα καριέρας εδώ πέρα ήρθαμε να μιλήσουμε για τους γεωπόνους και το πώς διαμορφώνεται η αγορά εργασίας. Διαπιστώνουμε ότι όλο και νέες ευκαιρίες δημιουργούνται σε νέους κλάδους στο κομμάτι παραγωγής, τόσο στην πιστοποίηση και στην προώθηση προϊόντων, στο branding, αλλά και σε θέματα παραγωγής όπου νέες τεχνολογίες έρχονται να μπουν στον τρόπο παραγωγής. Συμβουλευτική επίσης παραμένει πάντα ένα σημαντικό κομμάτι για τους γεωπόνους,
καθώς επίσης και θέματα όμως που αφορούν όχι μόνο την αγροτική παραγωγή, αλλά και το περιβάλλον, ιδιαίτερα το αστικό περιβάλλον που δέχεται μεγάλες πιέσεις λόγω της κλιματικής αλλαγής. Και ένα ακόμη τελευταίο κομμάτι που θα ήθελα να αναφέρω και θεωρώ ότι είναι πολύ επίκαιρο λόγω του ότι είμαστε και σε ένα πολύ τουριστικό νησί, με πάρα πολλές επιχειρήσεις τουρισμού, εστίασης κλπ. Είναι και το κομμάτι των απολυμάνσεων που αναδεικνύεται δυναμικά τα τελευταία χρόνια. Οι μέρες καριέρας απευθύνονται ακριβώς σε συνδεσιμότητα μεταξύ της ακαδημαϊκής γνώσης και της πρακτικής γνώσης. Δηλαδή, η θεωρία να γίνει πράξη, η εκπαίδευση να γίνει απασχόληση. Γι' αυτό είμαστε σήμερα εδώ. Να ξέρετε, το Οικονομικό Επιμελητήριο απευθύνεται στους νέους οικονομολόγους. Είναι το αυριανό επαγγελματικό του σπίτι μετά το πέρας των σπουδών και είμαστε εδώ για σας και με μεγάλη μας ευχαρίστηση να σας εξυπηρετήσουμε. Ήρθα εδώ σήμερα στις μέρες καριέρας για να προσπαθήσω να βρω μια δουλειά στο κλάδο του project management, που είναι κάτι το οποίο με ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Και μίλησα με διάφορες ιστορίες, οι οποίες με βοήθησαν. Έμαθα και για καινούριες θέσεις εργασίας, οι οποίες δεν ήξερα και μου κίνησαν το ενδιαφέρον, παρότι δεν τις είχα ακούσει ποτέ. Και πιστεύω ότι έχουν ξεδιαλύνει λίγο τα πράγματα στο μυαλό μου και με βοήθησε να βρω μια δουλειά. Μίλησα με κάποιες εταιρείες και με βοήθησαν να ξεμπλέξω λίγο τα πράγματα στο μυαλό μου και να βρω τι θέλω πραγματικά να ακολουθήσω. This career event has really made a lot of drastic changes in my mental and also in my understanding about how companies and Greek culture blends together. The Greek culture isn't like much more inclusive in what they're doing. For instance, how they treat foreigners, for instance, like me. And I found out that a lot of companies are actually international companies that are mostly based in Athens and Thessaloniki and all that, even some that are also in Heraklion. But what changed for me is that the mentality, the knowledge I've gotten so far from what I've learned, what I've heard them say, even though they are speaking it in Greek, but I still have to understand a few things, but it's okay. One thing that really stand out for me is how welcoming it has been for me to see, to talk to, easy to talk to very potential and prestigious companies like, for instance, the Cosmote that I just spoke with today. They are really, really welcoming and very nice people. And it was really friendly conversation I had today with the way they were welcoming me and all that. I really felt like seen and known. And this is what I want to let anybody that is thinking to come to Greece or, I don't know, come along because these people are really very friendly. Thank you very much. Κάτι καινούριο που διοργανώσαμε φέτος είναι να προσκαλέσουμε τους αποφύτους των τμήματων των σχολών μας και να μοιραστούν τις εμπειρίες τους για την προσωπική τους εξέλιξη. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ να μοιραστώ μαζί σας τις σκέψεις και τις εμπειρίες μου ως απόφυτος του τμήματος κοινωνικής εργασίας. Είχαμε και μια δεύτερη συζήτηση στρογγυλής τραπέζης από τους αποφύτους μας, οι οποίοι είναι μια μεγάλη προτεραιότητα του Ελληνικού Μεσογειακού Πανεπιστημίου τα τελευταία 2 χρόνια. Θέλουμε να τους έχουμε κοντά μας και για να μας δίνουν πληροφορίες το πόσο κατάλληλα ήταν τα προγράμματα σπουδών μας, έτσι ώστε να βρούνε θέση εργασίας στον τομέα που σπουδάσανε. Πολύ περισσότερο το τι λείπει, έτσι ώστε να λειτουργούν για μας σαν consultants και να μπορούμε να κάνουμε update τα προγράμματα σπουδών όχι μόνο από το ακαδημαϊκό περιεχόμενο, αλλά και από αυτό που ψάχνει η αγορά εργασίας, αλλά και το πανεπιστήμιο να είναι χρήσιμο σε αυτούς μετά την αποφοίτησή τους. Η πρακτική άσκηση αποτελεί πολύ σημαντικό μέρος των σπουδών, καθώς συνδέει την εκπαίδευση με την αγορά εργασίας και τους παραγωγικούς φορείς. Οι φοιτητές μας έχουν τη δυνατότητα να πραγματοποιήσουν την πρακτική τους άσκηση με χρηματοδότηση από το ΕΣΠΑ. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουν είναι να έρθουν σε επαφή με το Γραφείο Πρακτικής Άσκησης ΕΛΜΕΠΑ, να ενημερωθούν για τις διαδικασίες και να αναζητήσουν και να εξασφαλίσουν την κατάλληλη θέση πρακτικής άσκησης για αυτούς. Ερχόμενοι εδώ, πίστευα ότι ίσως είναι λίγο πιο strict οι συνθήκες και όχι τόσο friendly για τους φοιτητές. Παρ' όλα αυτά, οι εταιρείες δεν ζητάνε κάτι εξωπραγματικό. Το μόνο που ζητάνε είναι να υπάρχει όρεξη από τους φοιτητές, διάθεση για συνεργασία, για εξέλιξη και τίποτα δεν φαντάζει τόσο δύσκολο όσο το νομίζουμε στην αγορά εργασίας.
Η εβδομάδα καριέρας ήταν το τέλος του πρώτου κύκλου ενεργειών και πρωτοβουλειών του Γραφείου Διασύνδεσης σε συνεργασία με τις διεθνείς σχέσεις για τη γνωριμία των φοιτητών μας από την πρώτη μέρα στο Ελληνικό Μεσογειακό Πανεπιστήμιο της αγοράς εργασίας. Το τι ψάχνει, πώς πρέπει να μιλάμε στους μελλοντικούς τους εργοδότες. Αυτό που μου έμεινε από αυτό το event είναι το πόσες ευκαιρίες και δυνατότητες μας δίνει το ίδιο το Πανεπιστήμιο μέσα από συνεργασίες, εράσμους και εταιριών να αποκατασταθώ επαγγελματικά μετά την απόκτηση του πτυχίου μου. ΕΣΠΑ, με τη συγχρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πρόγραμμα Ανθρώπινο Δυναμικό και Κοινωνική Συνοχή.